Πολύχρωμα συναισθήματα. Κάθε Δευτέρα και Τετάρτη το βράδυ. Επιμέλεια παρουσίαση Γιώτα Φλόρου. Δούλευες ασταμάτητα στις ξενιτιάς στους δρόμους, με την ευχή της μάνας σου και τον όνειρο στους ώμους. Στα μάτια του πατέρα σου ήσουν παλικάρι και της γενιάς σου το όνομα σήκωσες με καμάρι. Γεια σας, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε και καλώς σας βρίσκουμε και αυτή την Δευτέρα. Να ευχηθώ μια πολύ όμορφη, καλοκαιρινή και φωτεινή εβδομάδα να έχουμε, η πρώτη τελευταία του Ιουλίου σχεδόν. Να μην φοβηθούμε την ζέστη, καλοκαίρι είναι, να προσπαθήσουμε να προστατευτούμε και να απολαμβάνουμε, ειδικά όσοι είστε στις θάλασσες και σε διακοπές, να περνάτε όμορφα. Είμαι η Γιώτα Φλόρου και θα κάνουμε παρέα μέχρι και τις 8. Εσείς είστε συντονισμένοι στη σωστή συχνότητα των 98,7 στα FM, τη συχνότητα του Δημοτικού Ραδιοφώνου Ιωαννίνων. Εδώ είμαστε λοιπόν λίγα λεπτά μετά τις 7 το βράδυ. Ακούτε την εκπομπή Πολύχρωμα συναισθήματα. Μαζί μας απόψε στην ρύθμιση των ήχων για να μας ακούτε καλά παντού, και στη μουσική επιμέλεια πολύτιμος βοηθός και συνεργάτης, ο ηχολήπτης μας Λεωνίδας Βόσιος. Μπορείτε να μπαίνετε και στο www.δημοτικοραδιόφωνο.gr για τους φίλους ακροατές που μας ακούτε διαδικτυακά όπου και αν βρίσκεστε στην Ελλάδα και ανά τον κόσμο, και σας ευχαριστώ πολύ για τα τόσα μηνύματά σας κάθε φορά και απόψε επίσης. Στο epirosnews.eu μπορείτε να βρίσκετε το αρχείο των εκπομπών και αποσπάσματα αυτών, και στο 26510 37078 και 37780 η επικοινωνία σας μαζί μας. Στα μάτια του πατέρα σου λοιπόν, σίγουρα θα αναρωτιέστε για το τραγούδι αυτό, το δυνατό παραδοσιακό υπηρώτικο τραγούδι που συνόδευσε το ξεκίνημα της εκπομπής μας απόψε. Θα αναρωτιέστε γιατί η εκλεκτή μου καλεσμένη το επέλεξε και τι σημαίνει για εκείνη. Και βέβαια θα αφήσω την ίδια να κάνει τη σύνδεση και να μας μιλήσει για το τι σημαίνει για εκείνη η παράδοση ως σύνθετο λαϊκό δημιούργημα απαρτιζόμενο από ποίηση, μελωδία και μουσική συνοδεία. Και σε αυτό το σημείο να καλησπερίσω και να καλωσορίσω την εκλεκτή και πολύ αγαπητή μου καλεσμένη σήμερα, και χαίρομαι πάρα πολύ που μετά από αρκετά χρόνια την έχω εδώ διαζώσει στο στούντιο του Δημοτικού Ραδιοφώνου Ιωαννίνων, την κυρία Σταυρούλα Χαϊδεμενάκου, διευθύντρια του Εσπερινού Γενικού Λυκείου Ιωαννίνων και πρόεδρο της ΧΕΝ Ελλάδος, με ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό βέβαια η κυρία Χαϊδεμενάκου. Κάποια άλλη στιγμή θα το αναλύσουμε και αυτό το βιογραφικό της, γιατί έτσι πρέπει. Κυρία Χαϊδεμενάκου, αγαπημένη μου Σταυρούλα, καλώς όρισες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή της συζήτησής μας. Όπως είπα, πέρασαν αρκετά χρόνια που έχουμε βρεθεί διαζώσεις. Βέβαια το στούντιο του Δημοτικού Ραδιοφώνου σου είναι γνώριμο. Έχεις φιλοξενηθεί πολλές φορές ως μέλος της ΧΕΝ και ως γενική γραμματέας της ΧΕΝ Ελλάδος,
Και εμείς σήμερα σε φιλοξενούμε ως πρόεδρο της ΧΕΝ Ελλάδος πλέον και συγχαρητήρια για την εκλογή σου αυτή, γιατί εγώ τώρα μπορώ να σου πω αυτά τα συγχαρητήρια ως μια γυναίκα με βαθιά κοινωνική ευαισθησία, εσωτερική δύναμη και μια ήρεμη αποφασιστικότητα που εμπνέεις όλα αυτά τα χρόνια που σε ξέρω. Καλησπέρα λοιπόν και καλώς όρισες. Καλησπέρα Γιώτα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα τόσο επενετικά σου λόγια. Μακάρι να ισχύουν έστω και ψήγματα από όσα είπες, κάνω προσπάθεια. Σταυρούλα ισχύουν και το ξέρεις. Καλησπέρα και στους ακροατές μας. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ελπίζω ότι θα πούμε πολλά και που θα έχουν ενδιαφέρον για τους ακροατές μας. Μίλησες για το τραγούδι. Ακριβώς. Το τραγούδι αυτό είναι καρπός συλλογικής δουλειάς. Να πω ότι η μουσική, η ενορχήστρωση και η ερμηνεία είναι του Ανδρέα Καζάκη και γεννήθηκε μέσα στην αίθουσα του σχολείου στο Εσπερινό Γενικό Λύκειο Ιωαννίνων, καθώς μιλούσαμε για το παραδοσιακό δημοτικό τραγούδι και καθώς μιλούσαμε για τον εθνικό μας στίχο, τον Ιαμβικό 15 σύλλαβο, διάβασα ένα ποίημά μου στους μαθητές μου και έτυχε ένας από τους μαθητές μου να παίζει κλαρίνο. Και μου είπε ότι θα ήθελε να γράψω κάτι. Ο Θεόφιλος Μάτσιας. Ο Θεόφιλος Μάτσιας που παίζει και κλαρίνο στο τραγούδι όπως το ακούσαμε. Ξεκίνησε ως πρόκληση, ως ένα στίχημα, με το σεβασμό εννοείται στην παράδοσή μας, ακούγοντας εγώ στη συνέχεια από γονίσια τραγούδια και διαβάζοντας περισσότερο. Και είπαμε ότι στα κίνητρα που έχω στην εκπαίδευση είναι ότι ο εκπαιδευτικός δεν πρέπει να καταθέτει μόνο γνώση ή ο μαθητής να μένει μόνο μαθητής, αλλά να μαθαίνει και ο εκπαιδευτικός. Και είχαμε αυτή την περίπτωση. Οπότε η πρώτη μου προσπάθεια στο στίχο είναι αυτό το τραγούδι. Και μου δώσαν τα παιδιά πάρα πολύ μεγάλη χαρά και τα ευχαριστώ πολύ, γιατί μπορούμε τώρα και το ακούμε και το χαιρόμαστε. Άρα λοιπόν έγινε μια συλλογική δουλειά, πάρα πολύ ωραία δουλειά, ένα γνήσιο υπηρώτικο παραδοσιακό άκουσμα με στίχους δικούς σου που αναφέρονται στο πρότυπο του γιου και του άντρα, όπως ήταν στα χωριά της Υπήρου, με την φτώχεια που δυστυχώς υπήρχε και την προσπάθεια που κάνανε φεύγοντας την ξενιτιά και δουλεύοντας είτε ως κτιστάδες είτε ως προγραμματευτάδες και περιμένοντας να επιστρέψουν στο χωριό, να ξαναενωθούν με την οικογένειά τους, κάνοντας όλη αυτή την προσπάθεια με φιλότιμο, όπως λένε και οι στίχοι. Έχεις καιρό που το έχεις γράψει αυτό το παραδοσιακό υπηρώτικο τραγούδι? Όχι, είναι λίγοι μήνες, γιατί ξεκίνησε μέσα από τα μαθήματα στην τάξη. Μπράβο. Σε ευχαριστώ πολύ. Πόσο όμορφο είναι να δημιουργούνται πράγματα και να εμπνέει ο δάσκαλος τον μαθητή ασχέτου ηλικίας. Γιατί εδώ μιλάμε για μια ηλικία εντελώς διαφορετική σε σχολείο και θα τα δούμε τώρα και όλα αυτά τα ζητήματα, αλλά αυτό που προέκυψε είναι πάρα πολύ όμορφο. Ναι, πάρα πολύ όμορφο. Είναι σημαντικό για όλους μας και θέλω να πω ότι στα εσπερινά σχολεία, είτε είναι γυμνάσια είτε είναι ηλικία, επειδή η πλειονότητα των μαθητών είναι ενήλικες που γίνονται πρότυπα και για μας, γιατί έχουν να αντιμετωπίσουν πολλές αντιξοότητες, δουλεύουν, έχουν οικογένειες, είναι πολλές φορές κουρασμένοι και αψηφούν αυτή την κούραση για να έρθουν στο σχολείο και να κάνουν προσπάθεια, και γι' αυτό το κλίμα μέσα στην τάξη είναι διαφορετικό από ότι στην εκπαίδευση των ανηλίκων. Ούτως ή άλλως ισορροπούμε ανάμεσα στην τυπική εκπαίδευση και τη διαβίου μάθηση. Σωστά. Οπότε... Δεν θα παραλείψω να αναφέρω, ίσως κάνουμε σίγουρα θα κάνουμε μια επόμενη ραδιοφωνική συζήτηση και θα αναφερθούμε εκτενέστερα στην ποίηση και στο ποιητικό σου έργο,
στο βιβλίο που έχεις γράψει, με τον τίτλο «Έρος και περιπλάνησης», μια ποιητική σπουδή στην Οδύσσεια του Ομήρου, και πραγματικά εκεί αξίζει να κάνουμε ολόκληρη ανάλυση. Και μία άλλη έκπληξη που μας επιφύλαξες έτσι όλο αυτό το διάστημα που έχουμε να μιλήσουμε, τουλάχιστον ραδιοφωνικά. Σας το χαρώ πολύ. Εννοείται και πώς θα γίνει. Να δούμε λοιπόν λίγο, Σταυρούλα μου, κυρία Χαϊδεμενάκου, γιατί πρέπει να λέω και το επίθετο, παρόλο που έχω αυτό το θάρρος απέναντί σου, έτσι, και τη φιλία και την αγάπη, γιατί μπαίνουν ακροατές μας συνέχεια έτσι από όλα τα μέρη και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, και είναι ωραίο να ακούνε με ποιον μιλάω με κάθε φορά, και γι' αυτό έτσι πολλές φορές θα πρέπει να χρησιμοποιούμε και το επίθετο. Να δούμε λοιπόν, να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας έτσι σε περισσότερο βάθος με το Εσπερινό Λύκειο. Να δούμε τι προκλήσεις αντιμετωπίζεις ως διευθύντρια, και ποια είναι η φιλοσοφία του μετά από τόσα χρόνια του Εσπερινού Λυκείου, ποια είναι η αποστολή του και σε ποιους απευθύνεται. Ξέρουμε βέβαια σε ποιους απευθύνεται, αλλά γενικότερα ποια είναι η φιλοσοφία του περνώντας τα χρόνια. Πώς το βρήκες εσύ και πώς το έχεις εξελίξει. Η πρώτη πρόκληση είναι ότι οι μαθητές μας βγαίνουν, όπως είπαμε, από τη ζώνη της άνεσής τους, από τη ζώνη της ασφάλειάς τους. Η δική μου φιλοσοφία και στην οτροπία μου είναι ότι η ζωή είναι περιπλάνηση, όπως λέει και ο τίτλος της ποιητικής συλλογής που ανέφερες. Δηλαδή αντιμετωπίζουμε προκλήσεις, αντιμετωπίζουμε δυσκολίες και πηγαίνουμε από τον έναν προορισμό στον επόμενο προσπαθώντας να εξελισσόμαστε. Αυτό κάνουν και οι μαθητές μας και αυτή είναι η πρώτη σημαντική πρόκληση, ώστε να τους στηρίξουμε, να τους ενθαρρύνουμε, να τους ενδυναμώσουμε στην προσπάθεια αυτή, καθώς γίνονται και οι ίδιοι πρότυπα και για μας και για τα παιδιά τους, για τις νέες γενιές. Οι μαθητές αυτοί άφησαν κάποια στιγμή, για κάποιους σημαντικούς λόγους πολλές φορές, τις σπουδές τους. Άφησαν κάποιο όνειρο στη μέση και τώρα το ξαναπιάνουν. Ολοκληρώνουν την βασική εκπαίδευση και αρκετά συχνά, δίνοντας εξετάσεις και για το πανεπιστήμιο, έχουμε μαθητές που πέρασαν στο πανεπιστήμιο, στις σχολές που τους ενδιέφεραν και τέλειωσαν και τις σπουδές στις σχολές αυτές. Που σημαίνει ότι δεν μπορούμε ποτέ σαν άνθρωποι να λέμε ότι κάτι τελείωσε ή κάτι χάθηκε, ένα όνειρο ή ένα στόχος. Άλλωστε αυτό που αποδίδεται στον Πάμπλο Νερούντα, ότι αργοπεθαίνει κάποιος όταν σταματάει να μαθαίνει, όταν σταματάει να έχει όνειρα. Εδώ λοιπόν έχουμε ξαναπιάσει το νήμα όλο αυτό. Και το πρώτο σημαντικό στοιχείο είναι αυτό. Καθώς έχουμε ενήλικες, οι ενήλικες μιλάνε, έχουν εμπειρία της ζωής και έχουν άποψη. Και αυτό πάλι είναι κάτι πολύ όμορφο. Άρα διαμορφώνεται μια διαφορετική σχέση μαθητών εκπαιδευτικών, και θα υπάρχει μεγαλύτερη κατανόηση, ίσως περισσότερη ενσυναίσθηση λόγω της διαφορετικής ωριμότητας. Αλληλεπίδραση. Ακριβώς, γιατί είναι αγωνιστές της ζωής και εκείνοι. Έχουν κάποιες απόψεις κατασταλαγμένες, όταν είναι δυσλειτουργικές συζητάμε, γιατί κακά τα ψέματα, όλοι μας έχουμε κάποια στερεότυπα, όλοι μας έχουμε κάποιες προκαταλήψεις, έτσι προσπαθούμε κάθε φορά να τα αναγνωρίζουμε και να τα πολεμάμε όσο γίνεται. Προσαρμόζετε την διδασκαλία ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες αυτών των μαθητών? Προσπαθείτε δηλαδή να την κάνετε όχι πιο απλή, πιο ρεαλιστική? Ναι.
Πιο κατανοητή. Ναι, όχι ως προς το ύλη, το αναλυτικό όχι ως προς πρόγραμμα, την ύλη. ακριβώς γιατί ακολουθούμε το αναλυτικό πρόγραμμα της τυπικής εκπαίδευσης, αλλά ως προς τους τρόπους, ως προς τη διδακτική πράξη, είναι περισσότερο βιωματική, περισσότερο ομαδοσυνεργατική, έτσι ώστε να ενθαρρύνονται και να υπάρχει το κίνητρο. Και αυτό προσπαθούν και οι συνάδελφοι και στα ημερήσια στην τυπική εκπαίδευση. Είναι μια προσπάθεια ώστε ο τρόπος διδασκαλίας να ενδιαφέρει το μαθητή. Αν τώρα πια που και ανήλικοι μαθητές έχουν πολλές προσλαμβάνουσες, δέχονται πολλά ερεθίσματα, μπορούν να πάρουν τη γνώση και από αρκετά έγκυρες πηγές, από το διαδίκτυο ή από άλλα βιβλία. Αν δεν προσαρμοστεί ο τρόπος έτσι ώστε να δώσει το κίνητρο στο μαθητή και να νιώσει ότι χρειάζεται να ασχοληθεί, έχουμε χάσει το παιχνίδι, έχουμε χάσει το στοίχημα. Εδώ ακόμη περισσότερο, καθώς είπαμε ότι έχουμε να αντιπαλέσουμε και την κούραση και τις αυξημένες υποχρεώσεις. Σωστά. Ήθελα να σε ρωτήσω πώς έχουμε φτάσει ως τοπική κοινωνία να αντιλαμβανόμαστε την αξία του εσπερινού λυκείου. Υπάρχουν προκαταλήψεις ή έχει εδραιωθεί πλέον ο σεβασμός? Οι προκαταλήψεις που υπήρχαν, γιατί παλαιότερα θεωρούνταν ότι στο Εσπερινό πηγαίνουν άνθρωποι που ανήκουν στα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Θυμόμαστε τις ταινίες του 50, του 60. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό και σου κάνω αυτή την ερώτηση. Και θεωρούνταν ότι είναι δεύτερης κατηγορίας σχολείο. Τώρα πια όμως όλα αυτά έχουν εξελιχθεί. Δεν υπάρχει αυτή η αντίληψη. Με μένα, όπως είπες, με τα αυξημένα προσόντα που είχα πολύ καλή σειρά στις κρίσεις των διευθυντών, ήταν η πρώτη επιλογή μου το Εσπερινό Γενικό Λύκειο. Ακριβώς γιατί έχει ένα άλλο ενδιαφέρον. Και νιώθεις ακόμη περισσότερο, γιατί όπως είπα οι ενήλικες εκφράζονται, ότι αυτό που κάνεις έχει νόημα, υπάρχει ανταπόκριση. Μάλιστα. Ποιο είναι το προσωπικό σου όραμα, Σταυρούλα Χαϊδεμενάκου, ως διευθύντρια του Εσπερινού Γενικού Λυκείου Ιωαννίνων? Θα ήθελες να αλλάξει κάτι στο εκπαιδευτικό σύστημα ώστε να ενισχυθεί αυτός ο θεσμός περισσότερο? Θα προσπαθήσεις να κάνεις κάτι παραπάνω? Έχω την τύχη, τη χαρά και την ευτυχία να πω ότι και το δικό μου όραμα συμβαδίζει με το όραμα του Συλλόγου Διδασκόντων του σχολείου μας, από τους οποίους συναδέλφους γίνονται πολλές προσπάθειες και στηρίζουν το σχολείο. Και να πω ότι με πρωτοβουλία μάλιστα του καθηγητή της πληροφορικής του Περικλή του Χρήστου έχουμε συνδεθεί και με τα υπόλοιπα εσπερινά σχολεία, γυμνάσια και λύκεια της Ελλάδας, με πρωτοβουλία του δικού μας σχολείου, μέσα από τη δουλειά του Περικλή, όπως ανέφερα, και τη στήριξη τη δική μου και των άλλων συναδέλφων, και έχουμε κάνει συζητήσεις για το πώς μπορούν να ενισχυθούν τα εσπερινά σχολεία. Και ένα από τα πρώτα θέματα που θέλουμε να υποβάλουμε στο Υπουργείο Παιδείας είναι ότι η ελάχιστη βάση εισαγωγής που υπάρχει για την πρόσβαση στην τριτοβάθμια θα πρέπει να αλλάξει ως προς τα εσπερινά σχολεία, γιατί ακριβώς αντιμετωπίζουν άλλα ζητήματα και θα πρέπει να είναι διαφορετική η αντιμετώπιση τους. Δεν είναι όπως στα πρωινά σχολεία που οι μαθητές έχουν λιγότερες υποχρεώσεις, περισσότερες ώρες. Θα πρέπει και εκεί λίγο το Υπουργείο να το δει το θέμα αυτό και να τους βοηθήσει, να τους ενισχύσει στην πρόσβασή τους στην τριτοβάθμια. Μάλιστα. Ας περάσουμε σε ένα σύντομο αλλά απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα για να έχουμε μετά περισσότερο χρόνο να συζητήσουμε και τα υπόλοιπα θέματά μας.